Πουλούκι! Πουλούκι! Καμαρώνει τον αδερφό σου. Καμάρωνε, καμάρωνε! Ναι. Βασικά πλακή έχω που είναι. Perfect physical condition is required throughout training, and now you don't have it anymore. You should feel sorry. You have made a very grave error, and I'm afraid it's ruined everything. Teacher, I just don't know what to say. You're finished. There's nothing left to say. Fear. The mystery of the secret fighting can never be yours. Καταπολέμησα το κόμμα μου, αλλά αυτός ποτέ δεν έφυγε. Τον έγραψα, τον πόλεμο με το διάλο υπέγραψα. Δεν θυμάμαι, δεν σε ξέχασα. Έγραψα πολλά, αλλά ξανά θα κερδίσω. Σηκώπα θα αφήσω. Από πολλά τα λόγια είναι περιτά, από λίγα. Αλλά πόσα είναι τα λίγα, τόσα όσο καλό. Να γοθούν, τους έλειψα και τώρα με ποπούν. Μα να ζητούν μαϊμαλού. Όχι εκεί που ψάχνω, τώρα με εμένα. Τα χείλη μου ραμμένα, τα μάτια μου σκισμένα, τα αυτιά μου είναι κομμένα. Δεν καθένα σε γράμμα και εξημέτω πως πανόγερα πατάω τα ποτικά. Χαμογελάω και τα ράματα μου σκίζω. Φεύγω ξαναγεννιέμαι στον καθρέφτη μου αντικρίσω. Νέο τρόπο θα διαλέξω. Έμαθα τα λόγια μου σαν πριν την απέξω. Έβαλα τους και είμαι έτοιμος να τρέξω. Πώς θα τρέξω, δεν έμαθα ούτε καν να περπατάω. Του δεν πάω, τους δοκιμάμαι και ξυπνάω. Μία σκεφτακή και όλα την αρχή. Μία σκεφτακή και όλα την αρχή. Και όλα την αρχή. Ναι και όλα την αρχή. Ναι και όλα την αρχή. Ναι και όλα την αρχή. Το έγινε την όλα την αρχή. Ο πάγος πλημμυρίζει την τυχή. Δεν πετέρα ποιος δεν θυμίσει την τυχή. Πήραμε τόσα από το βράδυ στο πρωί. Κι όταν έντρεπε μια καινούργια γη. Και γίνεται μια επόμενη στιγμή. Έτσι είναι του κόσμου η τυχή. Έχουμε όλοι ξύσει τα νάρα στη βυζή. Κι όνια γίναμε σύρκα και ραγή. Όχι δεν υπάρχει της αγάπης διαφή. Όχι δεν υπάρχει της αγάπης διαφή. Δεν υπάρχει της αγάπης διαφή. Δεν υπάρχει. Ασέμε, Δόβιτο, παίξεις και γεγονότα. Με κάνανε σκληρό, όμως έμαθα να πόλεμο για αυτό που θέλω. Αρκετά λεπτά κατάφερα να τα αποκτήσω. Και μπροστά μου θα να ξεχωρίσω. Μα ακόμα και θέλω. Πολύ σύγχρονο σε πάνω, να ψωνιστείς. Θα με νοιάζει. Στην καρδιά μου έχεις αφήσει σημειώνατε. Τους ζητώ ένα χάδι. Δεν σε βλέπω σαν φίλοι και όταν γαράζει. Και το μέσα είναι το μυαλό μου μου σιάζει. Αλλά που να καταλάβεις δεν με νιώθεις, δεν με κάνεις. Έπρεπε να το σταματήσεις πριν αρχίσει. Αν δεν ήθελες να με πληγώσει εκείνο το παιδί. Θα μείνω στάσιμο μέσα από την πηγή. Όχι σημερινή και τελική στιγμή. Αν δεν σε πάσιμο. Εγώ βιώσω στο κοινό και ακόμα τριγυρνώ γύρω από το κύριο. Ανάπτυξη της οικογένειας της μειώνει. Θα ήμουν ο μόνος που δεν τελειώσει. Φυγάς από την ρούχα, όμως καθώς πρέπει αξίωσα. Μονεύω όλη μια ράτσα. Πέρασε από τον κάτι χαρακτηριστικά. Την πολλαπλή ομόνη σου πρώτα. Αρπάξαμε ελαφρά από τα ράτσα. Πολλά στα πάνε χαμένα καλά καλά καβάτσα. Κοιτάει ευπόσπα, σε ράτσα μαγεμένα λόγω πλάστα. Και δεν αφέβαλα από καιρό. Πρέπει ο ξάρα που πήγε στο δάστρα. Ό,τι ροδάζω στο σκέψη που κουριάζω με τη χαραμάτα. Με σπάω το ριάμενο που και που δικόνομαι. Για να μην ξηγαρεύει ξεζητώνομαι. Γιατί τις κλαισικότητες στο χώρο που απτώνομαι. Παράγει να μιλάς από όσα μαθαίνεις και μάλλον δεν το συζητάς. Δεν το συζητάς. Όσο με μπράβο κοίτας ένα θα μας κατάς. Ανάγκη από την έξοδο κατεύθυνση πορεία που παραπατάς. Μην εξαπατάς, λόγω στα πάντα που αναζητάς. Ο Μιχλικάνεμος κάνει τις όρτα που σε ενδιαφέρουν να μιλάς. Και τίποτα από κάποιον να πάρεις και ακόμα παραπάνω να ζητάς. Έλα, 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 έλα,